Αρκετοί άνθρωποι πιστεύουν ότι υπάρχει το γενετικό ταβάνι, δηλαδή ένα σημείο στην καριέρα σου όπου είναι πολύ δύσκολο να βελτιωθείς περαιτέρω. Ισχύει κάτι τέτοιο? Ενώ έχουμε στοιχεία από τη βιβλιογραφία ότι υπάρχει συγκεκριμένο εύρος στο οποίο αναπτύσσονται συγκεκριμένοι παράμετροι με το πέρας των χρόνων, βλέπε μέγιστη πρόσληψη οξυγόνου, μυϊκή μάζα κτλ., δεν υπάρχουν, τουλάχιστον εν γνώση μου, έρευνες που να αποδεικνύουν την έννοια του γενετικού ταβανιού. Γνωρίζουμε από τη φυσιολογία του ανθρώπου ότι ορισμένες ορμόνες χτυπάνε κόκκινο σε συγκεκριμένες ηλικίες, όπως παραδείγματος χάριν η τεστοστερόνη χτυπάει κόκκινο σε συγκεκριμένη ηλικία στον άντρα. Δεν είναι όμως ευδόκιμο να εξηγούμε και να βγάζουμε συμπεράσματα μόνο μέσω αυτού. Εκτός από την επίδραση της βιολογίας, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη και περιβαλλοντικούς παράγοντες. Γυμνάζεται κάποιος συστηματικά? Μήπως πίνει υπερβολικά? Τρώει υγιεινά? Έτσι, ένα πολυπαραγοντικό σύνολο, το οποίο διακρίνεται για την τελειότητά του, θα μας οδηγήσει στο peak performance του καθενός. Πιστεύω ότι δεν υπάρχει λόγος να μιλάμε για peak performance, εφόσον αυτό συνδέεται με τη τελειότητα και τον πρωταθλητισμό. Το γενετικό του ταβάνι, αν υπάρχει, προσπαθούν να το προσεγγίσουν μόνο παγκόσμιας κλάσης πρωταθλητές είτε αθλητές. Και πάλι, πού ξέρουμε ότι ο αγαπημένος μας sprinter δεν θα μπορούσε να βελτιώσει κατά 0,02 second το sprint του, άρα δεν είχε φτάσει στο γενετικό του ταβάνι και αποφάσισε να μπει σε κύκλο αναβολικών? Μήπως θα μπορούσε να βελτιώσει επιπλέον την απόδοσή του αν τελειοποιούσε κάποιους άλλους παράγοντες? Δεν ξέρω, τροφή για σκέψη.